Ιτούρμπε έχει έρθει από τα δεξιά, παίζει κάθετα με τον Γκρέι. Τακουνάκι καταπληκτικό του Γκρέι, μπάλα στον Καμάτσο. Out! Η κόντρα, ο Μανού Γκαρθία, ωραία πάσα. Ο Μαντσίνι γυρίζει, ο Γκρέι 0-1. Απίθανο τελείωμα του Γκρέι, δεύτερο γκολ στο πρωτάθλημα. Ο Τζαμαϊκανός στο 20, ο Άρης προηγείται στην Τρίπολη. Σέντρα, δεύτερο δοκάρι ο Καμάτσο. Η μπάλα που φτάνει στο Μαζικού, ο Γκρέι τη στέλνει στα δίχτυα για το 2-1. Πάλι ο Μαζικού βγάζει την assist και είναι ο αντικαταστάτης του Σερβίνιο, ο Γκρέι, που έρχεται και σκοράρει. Και ο Άρης από τα αριστερά με Μαντσίνι. Γκρέι θέλει να γυρίσει, έπιασε το γυριστό, η μπάλα στα δίχτυα, τρομερό γκολ από τον Γκρέι. Απίθανο γκολ από τον Γκρέι. Λιγόστευαν οι υπέρ του πιθανότητες στη φάση, έτσι όπως κύλησε, με δύο παίκτες του όφι να είναι στην πλάτη του για να παίξουν άμυνα. Ήταν ο μόνος τρόπος για να στείλει την μπάλα προς την εστία του Μανδά ο Γκρέι και να σκοράρει για να ισοφαρίσει. Άλλο έξτρα τρίλεπτο στο παιχνίδι. Ο Γκρέι προσποίηση, φτάνει στο τετατέτ, νούμερο 10 δικό του γκολ στη σεζόν με τη φανέλα του Άρη. Στις καθυστερήσεις του αγώνα 5-0 ο Άρης, σκοράρει και ο Γκρέι. 60 λεπτό, ο Γκρέι εκτελεί 1-0. Ο Άρης κάνει το πρώτο βήμα. Λογικό να υποδέχονται έτσι τους νεαρούς. Ο Γκρέι έκανε τη σέντρα, η κεφαλιά, όχι, πλασέ είναι από τον Πάλμα, πάλι σκοράρει σε ένα ακόμη παιχνίδι. Η ζημιά έχει γίνει για τον Άρη στο 74. Τακουνάκι για τον Ντουκουρέ! Γκολ ο Ντουκουρέ! Ο Άρης είναι στο 2-1. Από την assist του Γκρέι ο Ντουκουρέ. Γκρέι πήρε από την απομάκρυση της μπάλας από τον Μπράμπετ, ψάχνει τον τρόπο να παίξει κάθετα στο Μαντσίνι, το σουτ, γκολ! Καταπληκτικό αριστερό από το Μαντσίνι. Πάλμα από Γκαρθία και πετάει απέναντι στον Γκρέι, καταπληκτική παλιά, πλασέ στην κίνηση, 3-0. Με τη μία η εκτέλεση από τον Γκρέι, δεν είχε τελική στο πρώτο ημίχρονο. Κάνει 3 τελικές στο δεύτερο μέρος, τη μία πιο επικίνδυνη από την άλλη και σκοράρει στην τρίτη. Μαντσίνι για τον Γκρέι, κοντρόλ με το δεξί, εκτελεί και στέλνει μπάλα στα δίχτυα. Ανοίγει το σκορ ο Άρης με τον Γκρέι. Παίζει ωραία με τον Ιτούρμπε, κινείται σε θέση φορ. Ο Γκρέι, αυτόν σημαδεύει ο Ιτούρμπε, 2-1 στις καθυστερήσεις. Ο Άρης βρίσκει τον γκολ που έψαχνε για να πάρει και πάλι προβάδισμα. Άργησε αλλά το βρήκε. Εκτελεί ο Γκρέι, μπάλα στο δοκάρι, σκάει κάτω, υπάρχει υπόδειξη στο βάθος από τον βοηθό. Στέλνει τον Άρη στη σέντρα, στέλνει την Κόμελ στη σέντρα, ο Άρης ισοφαρίζει 1-1. Από την εκτέλεση πέναλτι του Γκρέι ο Άρης ισοφαρίζει. Κυρίως βάζει το σημάδι τον Πάλμα, εδώ πιέζει ψηλά ο Πάλμα. Με Σαντόφσκι και Γκρέι, ανυπεράσπιστη εστία, μοιάζει να είναι ένα κερασάκι στην τούρτα του Άρη στο σημερινό παιχνίδι.